Τώρα ή θέλει ο Αντίχριστος, ο ημιτασιόν Αντίχριστος, να κάνει την μεγάλη επανεκκίνηση και θα προκαλέσει το χάος μέσα από αρρώστιες και οικονομία. Θα σας κάνει όλους τους ανθρώπους, αφού θα σας βάλει ένα λουρί να σας στέλνει που θέλει. Θα κάνει μεγάλη επανεκκίνηση. Έτσι πιστεύει, έτσι θέλει. Όμως ο πατέρας μου όρισε να χρησιμοποιήσει αυτό που θα κάνει ο Εωσφόρος για να κάνει μια άλλη επανεκκίνηση της δικιάς του πολιτείας, της εκκλησίας του. Και μέσα από την εκκλησία όλο το απρόκειτο διεφθαρμένο θα φύγει. Θα βγουν νέοι, καινούργοι. Θα βγουν άνθρωποι, λέει, που θα λατρεύουν τον Πατέρα μου και εμένα και το Άγιο Πνεύμα. Θα μας αγαπούν τόσο πολύ και εμένα και τον Πατέρα μου και το Άγιο Πνεύμα, που η ζωή των Αγίων θα είναι η δύναμή τους. Και θα τρέξουν στα πέρατα του κόσμου. Έτσι όρισε ο Πατέρας μου. Να μεταφέρουν την πιο δυνατή αληθινή πίστη. Γι' αυτό κάντε υπομονή. Έχετε δύναμη. Εμπιστευτείτε με. Και όλα θα τα δείτε σε λίγο να γίνονται. Τώρα όμως πρέπει να έρθει ο Γολγοθάς. Γιατί η πραγματική Ανάσταση θα είναι αυτή που θα συμβεί, που θα χαρείτε όλοι μαζί με μένα, παιδί μου, θα είναι η μεγάλη επανεκκίνηση του Πατέρα μου στην Εκκλησία του. Όχι η επανεκκίνηση του Σατανά στον πλανήτη. Εκείνος ονειρεύεται την επανεκκίνηση του κακού, που θα σας ελέγχει όλους. Ο Πατέρας μου όμως άλλα όρισε. Δεν επιτρέπει ακόμα στον Αντίχριστο να έρθει να κυβερνήσει. Θα γίνει πρώτα η μεγάλη επανεκκίνηση της Εκκλησίας του με δύναμη. Τότε θα με δοξάσεις. Θα τρέχετε όλοι σας, λέει, στα πέρατα του κόσμου για να μιλήσετε για μένα. Παντού θα είναι το εικόνισμά μου. Παντού θα είναι το όνομά μου. Παντού θα είναι το όραμά μου. Παντού θα ξέρουν οι άνθρωποι ότι εγώ είμαι ο Θεός της ειρήνης. Και για μεγάλο χρονικό διάστημα θα δοξαστεί η Βασιλεία μου. Μέχρι τότε που θα επιτρέψει πλέον ο Θεός. Δυνατοί όμως θα είστε, όσοι θα είστε, να αντιμετωπίσετε τον πραγματικό Αντίχριστο που θα έρθει να καταστρέψει τα πάντα. Τότε όμως θα έρθω να σας πάω στην αγκαλιά μου για να ζείτε μαζί μου. Τώρα όμως μη φοβάστε. Απλά όσοι με πιστεύουν, είτε είναι οι αρχιερείς, είτε είναι οι ιερείς, θέλω τώρα να το πούνε, να το ομολογήσουν, να μην φοβούνται. Δεν φοβήθηκαν οι μαρτυρές με τους διωγμούς. Δεν φοβήθηκαν τις φυλακίσεις. Δεν φοβήθηκαν τις εξορίες. Δεν φοβήθηκαν τις απολωτριώσεις. Ο καθένας επιλέγει. Εσείς μονάχα αποφασίστε ποια θα είναι η επιλογή σας. Με τον Ιησού να συσταυρωθούμε μαζί Του ή με τον Εωσφόρο να φοβηθούμε το πρόστιμό τους. Να μην μου τίποτα άλλο. Εξαρτάται. Ο καθένας σας αποφασίσει. Σας ευλογώ στο όνομα του αγαπημένου μας Ιησού. Σας ευλογώ για να σας δώσει φώτιση στο νου. Για να ξέρετε ποιο είναι το σωστό που πρέπει να κάνετε. Σας ευλογώ να σας δώσει σύνεση στις ενέργειες. Να ξέρετε πώς να διαχειριστείτε κάθε δύσκολη στιγμή που θα έρχεται από εδώ και πέρα. Σας ευλογώ όμως και να σας χαρίσει ο Θεός μας, ο Ιησούς μας, ο Πατέρας μας, το Άγιο του Πνεύμα, που θα είναι οι δύναμες για να τα καταφέρουμε. Γιατί μπορεί να ξέρουμε ποιο είναι το σωστό. Μπορεί να ξέρουμε και πώς θα το κάνουμε, αλλά δεν έχουμε τη δύναμη. Χωρίς το Άγιο Πνεύμα δεν γίνεται τίποτα. Σας ευλογώ. Η σημερινή μέρα, η έναρξη των μεγάλων παθών του Κυρίου μας, που θα διαρκέσει κάποιο χρονικό διάστημα χωρίς Ανάσταση, άλλο αν κάνουμε μυστικά την Ανάσταση, γιατί έτσι θα το επιτρέψει ο Πατέρας. Έλεγε συγκεκριμένα μια άλλη κουβέντα μέσα στο μυαλό μου εκείνη την ημέρα που περπατούσα. Τώρα, ένα test drive, πώς διακοπαίνεις αυτοκίνητο και το κυκλοφοράς να δεις αν σου κάνει. Ένα test drive τώρα είναι. Όσα χρόνια θα μείνει στην απόλυτη εξουσία ο Αντίχριστος, τόσα χρόνια τώρα θα ζήσετε μέσα στην ημιτασιόν, αν το πω έτσι, δύναμή του.
Και θα συμβούν αυτά τα ίδια πράγματα σε μικρή μορφή από τους πολιτικούς, αλλά και από τον εκκλησιαστικούς ψευδοπροφήτες. Για να ζήσετε αυτό που θα συμβεί. Και μόλις σας να επιλέξετε ποιον θα αγαπάτε, ποιον θα αγκαλιάσετε, ποιον θα βάλετε στην καρδιά σας και ποιον από τώρα και στο εξής, σε ποιον θα υπακούτε. Εύχομαι όλοι μας να κάνουμε τη σωστή επιλογή και από σήμερα ο αγαπημένος μας Ιησούς να είναι η μοναδική αγάπη, δύναμη, χαρά της καρδιάς μας. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Γιατί, και εδώ αν πεθάνουμε, πόσα χρόνια εξάλλου θα ζήσουμε, βαμπύρ θα γίνουμε. Κανένας δεν πάει πάνω από τα 100. Λίγα χρόνια μας απομένουν. Και ακόμα και έτσι να σκεφτείτε, αξίζει τον κόπο να το παραδώσουμε στα χέρια του, σώμα και ψυχή. Από σήμερα σας συγκετεύω. Μια λέξη ας γίνει το σύμβολο της ζωής μας. Ιησού, είσαι η αγάπη και ο έρωτας της καρδιάς μου. Είσαι ο θεϊκός έρωτας της ψυχής μου. Θα είσαι το παν για μένα, γιατί είσαι η μάνα μου και ο πατέρας μου, ο βασιλιάς της καρδιάς μου. Μακάρι όσοι θα το πούνε. Σε αυτούς το Άγιο Πνεύμα θα κάνει μόνιμη κατοικία στην ψυχή και θα αρχίσουν τα πιο όμορφα. Εν μέσω γεωμών και θλίψεων. Τα πιο όμορφα.